Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Παίζουμε στοίχημα. Η νέα σας συνήθεια για το στοίχημα, η νέα συνήθεια για όσους παίζουν στοίχημα, η νέα συνήθεια για όσους θέλουν να βγάλουν λεφτά στους δύσκολους οικονομικά καιρούς που βιώνουμε. Μια εκπομπή η οποία δεν πρόκειται ποτέ να σας κοροϊδέψει, μια εκπομπή η οποία δεν πρόκειται ποτέ της να χαϊδέψει αυτιά, θα πει την αλήθεια. Και όσους ενοχλήσει, δεν μας ενδιαφέρει αν ενοχληθούν κάποιοι, είτε είναι ο ΠΑΠ είτε οτιδήποτε άλλο είναι, εμείς θα τα πούμε στην ψύχρα, θα τα πούμε έτσι όπως είναι, δεν μασάμε, λέμε τη γλώσσα της αλήθειας, θα δίνουμε και μεγάλες αποδόσεις αλλά και μικρές αποδόσεις, αυτά που λέμε τοκογλυφικά δελτία, γιατί κακά τα ψέματα υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι λένε, ξέρεις κάτι, εγώ θέλω να παίξω ένα ποσό, 100 ευρώ, να το κάνω επί 2 δηλαδή. Θέλω σίγουρα 100%. Ας είναι και απόδοση 2, δεν με νοιάζει. Άρα λοιπόν, εμείς δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να αποκλείσουμε τέτοιους παίχτες. Γιατί όποιος παίζει στοίχημα, κατά τα ψέματα, είναι παίχτης. Θα έχουμε βέβαια, όπως είπαμε, και μεγάλες αποδόσεις και προγνωστικά για το μπάσκετ. Και επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά, έτσι, για να το συνειδητοποιήσετε, ότι δεν πρόκειται σε καμία των περιπτώσεων να χαϊδέψουμε αυτιά. Θα βγαίνουμε κάθε Παρασκευή μεσημέρι απόγευμα και κάποιες τρίτες θα βγαίνουμε όταν θα έχουμε Champions League, Europa League και φυσικά Ευρωλίγκα στο μπάσκετ που παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον. Θα σας προτείνουμε από σήμερα, από την πρώτη δηλαδή εκπομπή, προγνωστικά για το ειδικό στοίχημα, δηλαδή στα ζευγάρια των προημιτελικών σε Europa League και Champions League. Μπορεί να είναι αποδόσεις μικρές, αλλά εμείς θα προτείνουμε κάτι το οποίο θα είναι 99,99% σίγουρο. Προσέξτε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε δυνατά. Και τι εννοώ θα ξεκινήσουμε δυνατά? Ξέρουμε όλοι το κουπόνι του Σαββατοκύριακου είναι όχι μόνο πλήρες και κάτι παραπάνω. Αυτή τη φορά έχουμε ντέρμπι, δηλαδή έχουμε για παράδειγμα την Arsenal με τη City. Αν η City περάσει από το Emirates, τότε πρέπει να θέλει για να χάσει το συγκεκριμένο πρωτάθλημα. Έχουμε Νάπολη Juventus. Τυπικά ντέρμπι κορυφής, μέχρι και η Juventus ουσιαστικά έχει προπολού εξασφαλίσει ένα ακόμη πρωτάθλημα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε το Liverpool Tottenham, μονόπλευρο εδώ των ενδιαφέρον. Εντάξει, αν πείτε και η Tottenham βέβαια θέλει να εξασφαλίσει μια θέση η οποία οδηγεί στο Europa League. Μια Liverpool η οποία αναπάντεχα είναι καλή φέτος, εν αντιθέσει με τη United η οποία είναι αναπάντεχα κακή φέτος. Μια United η οποία θα υποδεχθεί την Aston Villa η οποία έχει νικήσει την Chelsea. Μια Chelsea η οποία τα καταφέρνει στα ντέρμπι, αντίθετα όταν αντιμετωπίζει ομάδες μικρού βεληνικούς τα θαλασσώνει. Από εκεί και πέρα, εννοείται ότι αν συγκρίνουμε τις αποδόσεις του ΟΠΑΠ με τις αποδόσεις εταιριών στο εξωτερικό στο διαδίκτυο, εννοείται ότι είναι μικρότερες, αλλά δεν είναι πια μεγάλες διαφορές. Δηλαδή αυτό που συνέβαινε μέχρι και προδιετίες, δηλαδή ο ΟΠΑΠ να έχει ένα αγώνα στο 1,30 και σε μια εταιρεία του διαδικτύου ή του εξωτερικού να το βλέπεις με 1,60, αυτό δεν το βρίσκεις πια. Δηλαδή 1,30 στον ΟΠΑΠ, 1,38, 1,40 έναν αλλού. Πού είναι διαφορά? Καμία αντίρρηση. Αλλά δεν είναι πια οι μεγάλες διαφορές του παρελθόντος. Δεν θα πω του έντοξου παρελθόντος, προς Θεού. Τη βδομάδα που διανύουμε είχαμε εμβόλυμες αγωνιστικές στα μεγάλα πρωταθλήματα, δηλαδή και γερμανικό πρωτάθλημα και ισπανικό πρωτάθλημα και αγγλικό πρωτάθλημα. Είχαμε κύπελο Γαλλίας, είχαμε βέβαια και τη Super League, αυτή την πρωταθληματάρα. Γιατί σας το τονίζω αυτά? Πρώτον είναι αυτό. Δεύτερον, ότι έχουμε εβδομάδα κυπέλων Ευρώπης την ερχόμενη. Έχουμε και ξαναβολής αγώνα Ρώμα Πάρμα για το καμπιονάτο, αρχίζει από το 10ο λεπτό.
Τα λέω αυτά γιατί πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε επιλογές σας. Επαναλαμβάνω, εμβόλυμα αγωνιστική τη εβδομάδα που διανύουμε. Έχουμε αγωνιστική το Σαββατοκύριακο και έχουμε αγώνες για τα κύπελλα Ευρώπης την ερχόμενη εβδομάδα. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Θα σας δείξουμε σε λίγο και τις κάρτες με τις δικές μας εκτιμήσεις. Θέλω να τονίσω κάποια γεγονότα που συνέβησαν την εβδομάδα που διανύουμε, η εβδομάδα η οποία ολοκληρώνεται. Λοιπόν, ο ΠΑΠ για μια ακόμη φορά έκανε εντός αγωγικών το θαύμα του. Γιατί λέω θαύμα του εντός αγωγικών? Την Τρίτη τα πρακτορία ήταν κλειστά λόγω αργίας. Είχαμε εορτασμό εθνικής επετείου. Ήταν εθνική παρηγενεσία, γιορτάσαμε όλοι και έτσι πρέπει να γίνεται και ορθώς τα πρακτορία προπό κλειστά. Άρα λοιπόν, όσοι θέλαμε να επιλέξουμε κάποιους αγώνες Τρίτης, έπρεπε να παίξουμε, για ο ΠΑΠ μιλάω πάντα, από Δευτέρα. Υπήρχαμε κάποιοι που θέλαμε να παίξουμε και τον αγώνα της Βέρειας και τον αγώνα του Πλατανιά, γιατί ήμασταν 1000% σίγουροι ότι δεν υπάρχει άλλο σημείο εκτός από τον Άσο. Και ο ΠΑΠ για μια ακόμη φορά έδωσε τα ρέστα του. Εντός αγωγικών τα ρέστα του. Δηλαδή τι έκανε ο ΠΑΠ? Σου λέει, πέρα από το ότι άρχισε να ρίχνει τις αποδόσεις. Εδώ το κακό είναι πάρα πολύ μικρό. Δεν πειράζει, είπαμε, θα προτείνουμε και τοκογλυφικά δελτία. Μικρές αποδόσεις, εντάξει, δεν με νοιάζει μικρές αποδόσεις, εγώ θα το παίξω. Αφού θεωρώ, λέω άλλος, ότι η Βέρεια θα νικήσει και ο Πλατανιάς θα νικήσει, θα τα παίξω. Ας συζήτηξει κι άλλο ΠΑΠ στις αποδόσεις. Δεν μας ενδιαφέρει. Ούτως ή άλλως ο ΠΑΠ σε 30 τα προσφέρει. Ωραία, θα βρούμε αυτά τα δύο παιχνίδια, θα βρούμε και ένα άλλο παιχνίδι και θα παίξουμε. Τι πρόβλημα υπάρχει? Έλα όμως ο ΠΑΠ από τη Δευτέρα το μεσημέρι έχει δώσει εντολή ότι απαγορεύεται να συνδυάσουμε τον αγώνα της Βέρειας και τον αγώνα του Πλατανιά, και για να είμαστε πιο σαφείς, απαγορευόταν να συνδυάσουμε το Βέρεια Ξάνθη και το Πλατανιάς Λεβαδιακός, και φτάσαμε την Τετάρτη να έχουν οι αποδόσεις πέσει σε εξευτεριστικό βαθμό, δηλαδή αποδόσεις του 1,20 για παράδειγμα. Στο τέλος τι έκανε ο ΠΑΠ? Τα φράξε. Δηλαδή όποιος πήγαινε Τετάρτη μπορεί να παίξει στους αγώνες Βέρεια Ξάνθη και Πλατανιάς Λεβαδιακός, πάπαλα. Αλλά υπάρχουν κάποιοι άλλοι πιο πονηροί, ενώ παίχτες που είναι πιο πονηροί από τον ΟΠΑΠ, και τι κάνανε? Κάποιοι άλλοι οποίοι παίζουν στο διαδίκτυο, τι κάνανε? Πήγαν στο διαδίκτυο εκεί που δεν φράζουν αγώνες, που δεν ρίχνουν τόσο εύκολα τις αποδόσεις, που δεν σου έχουν έτσι, πώς να το πω, που δεν σου κάνουν εκβιασμούς, να το πω, και σου λένε τύπου το Βέρεια Ξάνθη δεν συνδυάζεται με το Πλατανιάς Λεβαδιακός, που σου λέω στο διαδίκτυο Βέρεια Ξάνθη και Πλατανιάς Λεβαδιακός, ναι, συνδυάζονται. Γιατί ξέρω άτομο που μπήκε στο διαδίκτυο, έπαιξε αυτούς τους δύο αγώνες, έπαιξε κι άλλον έναν και διπλασίασε τα λεφτά του. Τι είναι το κογλίφος αυτός χαζός που διπλασίασε τα λεφτά του? Όσα ήθελε έπαιξε, τα διπλασίασε, έχει λεφτά στην τσέπη του. Αυτά κάνει ο ΠΑΠ. Μετά δεν παραπονούνται ότι πέφτουν οι τζίροι. Κουραστήκαμε να ακούμε για την απελευθέρωση του στοιχήματος. Ακόμα ο ΠΑΠ λύνει και δένει. Ακόμα ο ΠΑΠ έχει αυτό το μονοπόλιο. Κατά άλλους, τέτοιου είδους μονοπόλια είναι αντισυνταγματικά. Εγώ θα μπω σε διαδικασία, όχι γιατί δεν είμαι νομικός, σε καμία των περιπτώσεων. Εγώ θέλω να κερδίζετε και να κερδίζουμε λεφτά από το στοίχημα. Το τι κάνει ο ΠΑΠ, το τι κάνει στο εξωτερικό, δεν μας ενδιαφέρει και τόσο. Αλλά είπα και στον πρόλογο της εκπομπής, τα κακά θα τα πούμε. Δεν θα χαριστούμε. Σε καμία των περιπτώσεων. Καλό είναι βέβαια να απελευθερωθεί το στοίχημα. Για όλους μας είναι καλό. Και για τον ΟΠΑΠ θα είναι καλό. Εκεί θα φάνουν τα κότσια του. Γιατί λένε κάτι πολύ σοφό. Ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Και όταν υπάρχει ανταγωνισμός, και μάλιστα υγιής ανταγωνισμός, σε βοηθάει να βελτιωθείς. Εγώ πιστεύω ότι αν απελευθερωνόταν το στοίχημα στη χώρα μας, ο ΟΠΑΠ θα είχε μια τεράστια ευκαιρία για να βελτιωθεί και να βελτιώσει τις αποδόσεις. Και γιατί όχι, όλοι οι αγώνες να είναι μονή αποδεκτοί, όλοι. Και να μην κάνει εκβιασμούς, να δεν συνδυάζεται ο τάδε αγώνας με τον τάδε, ή μόνο τριάδες, ή μόνο διάδες. Αλλά ποιος θα το σκεφτεί στον ΟΠΑΠ? Ακόμα δηλαδή, παρότι μπήκε ιδιώτης στον ΟΠΑΠ, εξακολουθούν να εφαρμόζονται τα ίδια. Βλέπουμε να ακολουθεί ο οργανισμός τις ίδιες τακτικές. Είπαμε τι έγινε στο Βέρεια Ξάνθη και το Πλατανιάς Λεβαδιακός. Από Δευτέρα έχει βγει το κουπόνι και από Δευτέρα σου λέει απαγορεύεται να το συνδυάσεις. Είπαμε το ότι οι αποδόσεις είχαν πέσει, αυτό το κακό ήταν πάρα πολύ μικρό. Μα πάρα πολύ μικρό. Ήθιστε τις εμβόλυμες αγωνιστικές, τι να παρατηρείτε? Το φαινόμενο των εκπλήξεων. Λέει η λογική. Υπάρχει λογική στο στοίχημα, έλαντε.
Έχασε η Ρεάλ από την Μπαρτσελώνα, τώρα παίζει στη Σεβίλη. Δεν το χάνει. Εγώ δεν είπα το στη Ρεάλ επειδή έχασε. Και ωραία απόδοση, και πολύ ωραία απόδοση ο άσος της Σεβίλης. 4-30 παρακαλώ. Αλλά, εντάξει, θα μου πείτε άμα μπαίνει το δοκάρι του Ρονάλντου και γίνονται το 1-2, το αποτέλεσμα μετράει. Τι γράφει το κοντέρ? Το κοντέρ γράφει ότι η Σεβίλη Ρεάλ Μαδρίτης 2-1 και για εμάς που είμαστε στη φύλλα της Μπαρτσελώνα αυτό μας χαροποιεί. Όπως έπεινα, Arsenal, λέμε τώρα. Εξάρα φαγιάσαν από την Chelsea. Το Σάββατο θα υποδεχθεί τη City που πάει full για πρωτάθλημα. Δεν θα κάτσει να έχει απώλειες βαθμών από τη Σουόνση. Έλα όμως που τις καθυστερήσεις ο Φλαμινί έβαλε το αυτογκόλ και έγινε το 2-2 στις καθυστερήσεις. Και πόσος κόσμος έχασε λεφτά από την Arsenal και από τη Real. Υπήρχαν άτομα τα οποία περίμεναν να κλείσουν δελτίο με τη Real και με την Arsenal. Περίμεναν να κλείσουν δελτίο. Παπαλά. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι οι εμβόλυμες αγωνιστικές είναι αγωνιστικές των εκπλήξεων. Δυστυχώς γίνεται. Μόνο η Bayern δεν καταλαβαίνει από αυτά. Μόνο η Bayern φέτος δεν ξέρω, κάποια στιγμή η Bayern θα την κάνει. Έστω και στοιχηματικά, δηλαδή όταν δίνει πλεονέκτημα στον αντίπαλό της να την νικήσει με ένα γκολ διαφορά και να έρθει χ. Θα τα πούμε. Προτείνουμε και Bayern σήμερα. Γι' αυτό το λέω. Θα προτείνουμε, είπαμε, και τα ειδικά στοιχήματα στα ζευγάρια των προημιτελικών του Europa League και του Champions League. Θα προτείνουμε και μπάσκετ. Από εκεί και πέρα θα τονίζουμε για μια ακόμη φορά τα κακό κείμενα, αλλά θα λέμε και τα καλά. Εδώ δεν είμαστε να κάνουμε καταγγελίες. Ξέρουμε ότι το κακό πουλάει. Λένε πολλές φορές ότι η πιο καλή διαφήμιση είναι η αρνητική διαφήμιση. Εμείς όμως εδώ θα λέμε αλήθειες, όπως το κάνουμε τόσα χρόνια από οποιοδήποτε τηλεοπτικό μετερίζει. Να το πω έτσι. Εδώ είμαστε μια παρέα έντιμη, μια παρέα η οποία δεν έχει εξαρτήσεις, είτε λέγεται ΟΠΑΠ, είτε λέγεται διαδικτυακή εταιρεία, στοιχήματος εννοείται, και θα τα λέμε όλα. Και εμείς, όντως εμείς είμαστε με τον παίχτη, γιατί πολλοί είναι αυτοί που βγήκαν και είπαν ότι είμαστε με τον παίχτη. Εμείς, αλλά δεν το είδαμε. Δεν το είδαμε. Στην πράξη το είδαμε. Εμείς θα δίνουμε προγνωστικά για να πηγαίνει ο κόσμος ταμείο, όχι κουβά. Όμως πρέπει να τονίσω αυτό το σημείο ότι δεν είμαστε προφήτες. Δεν είμαστε medium, δεν είμαστε μάντις. Αν ήμασταν προφήτες, θα ήμασταν όλη η παρέα, θα ήμασταν τώρα στα εξωτικά μέρη. Να καθόμαστε να φάμε το χειμώνα στην Ελλάδα, είμαστε στα εξωτικά μέρη μια χαρά, μαζί με την Ιερέα Κούρκουλου για παράδειγμα. Είμαστε εδώ, γιατί δεν είμαστε προφήτες. Θα δώσουμε και μεγάλες αποδόσεις και τοκογλυφικά προγνωστικά. Γιατί είναι αρκετοί αυτοί. Εγώ θυμάμαι κάποτε, πάνε πολλά χρόνια, ένα παιδί με το οποίο ήμασταν μαζί, φαντάρε, με πήρε τηλέφωνο και μου λέει: εγώ θέλω να παίξω Χρήστο ένα μισθό. Έπαιρνε το βασικό μισθό το παιδί. Εγώ διαφωνώ να πάω να παίξει το μισθό σου είτε στο στοίχημα, είτε στο λότο, είτε στο τζόκερ, είτε στα λαχεία. Ειλικρινά διαφωνώ. Αλλά μου λέει: παίρνω το βασικό μισθό σε μια εταιρεία με κομπιούτερ, έτσι μου λέγε. Θέλω να το κάνω επί 2 ρε Χρήστο, μου λέγε. Επί 2 ή κοντά στο διπλάσιο. Πες μου κάτι. Υπάρχουν και τέτοιοι. Βέβαια υπάρχουν κάποιοι άλλοι που νομίζουν ότι παίζουν τζόκερ και όχι στοίχημα και λέω και ο άλλος απαιτεί με 80 λεπτά να πάρει 1.000 ευρώ. Δεν γίνονται αυτά ρε παιδιά. Ακόμα και αν το έχει στήσει δηλαδή. Γιατί από αυτά που μαθαίνουμε, από αυτά που κυκλοφορούν ως φήμες, αυτοί οι οποίοι στείνουν τους αγώνες οι ίδιοι, γιατί αποδόσεις νομίζουν ότι παίζουν. Παίζουν για αποδόσεις 20%. Παίζει όλος 800 χιλιάρικα για να κάνει 1 εκατομμύριο. Και το έχει στήσει ο ίδιος. Έχει μιλήσει με τους παίχτες, τους προπονητές και το έχει στήσει ο ίδιος. Και παίζει 800 χιλιάρικα για να τα κάνει ας πούμε 1.800, έτσι δεν είναι, ή 2 χιλιάρικα. Ή 2 εκατομμύρια και λέω 1.800. Τα μπέταξε πρώτη εκπομπή μας. Τα 800 χιλιάρικα τα κάνει 1.800 ή 2. Απαιτεί ο άλλος να παίξει 80 λεπτά για να πάρει 1.000, δηλαδή μια απόδοση όχι τρελή, εξωπραγματική. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά τα προγνωστικά μας και θα ξεκινήσω από τις μικρές αποδόσεις και σιγά σιγά θα πάμε και σε άλλες αποδόσεις. Εδώ πέρα θα βλέπετε, ήδη βλέπουμε την πρώτη κάρτα με τις μικρές αποδόσεις. Τετράδα, άλλη μια παραβίαση στην αρχή μου, όχι πάνω από 4 αγώνες. Είτε είναι μεγάλες αποδόσεις είτε μικρές, όχι πάνω από 4 αγώνες. Στη γλώσσα του στοιχήματος κάποιο θα σπάσει, δηλαδή πάνω από 4. Το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει παίξει 8 αγώνες και έχει κερδίσει.
Έχω παίξει και 6 αγώνες, έχω κερδίσει. Αλλά εδώ και χρόνια το έχω καταργήσει. Μέχρι 4 αγώνες. Μέχρι 4 αγώνες. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια τετράδα στην ενότητα μικρές αποδόσεις. Ήδη βλέπετε την κάρτα. 164 Bundesliga, Leverkusen, Braunschweig. Η Leverkusen, η οποία επικράτησε μεσοβδόματα μετά από σερία αγωνιστικών χωρίς νικηφόρο αποτέλεσμα, κατάφερε να επικρατήσει επιτέλους. Κατάφερε να επικρατήσει η Leverkusen. Τώρα υποδέχεται την Braunschweig, δηλαδή την ουραγό του βαθμολογικού πίνακα της Bundesliga. Η απόδοση πολύ μικρή στο 1.30, δεν νομίζω Leverkusen. Δεν λέω ότι πήρε εμπρός τώρα, αλλά δεν νομίζω να έχει απόλυες βαθμών από την τελευταία. Εντάξει, είπαμε μετά τα Χριστούγεννα Leverkusen πάει από το κακό στο χειρότερο. Έσπασε το ρόδι αυτήν την εβδομάδα, θα κάνει το ίδιο και το Σάββατο, θα πάρει τη δεύτερη συνεχόμενη νίκη. 1.30 απόδοση με κωδικό 164. Την Leverkusen. Πάμε στο 239, ελληνικό πρωτάθλημα, Super League, Πανιόνιος Αστέρας Τρίπολης. Περίμενα ότι ο Πανιόνιος ανήκαγε στην Ασμπίνη τον Πανετολικό. Δεν το έκανε. Έπαιξε στα έσια το μάτσο Πανετολικός και πήρε την ισοπαλία, πήρε το βαθμό η ομάδα του Αγρινίου. Τώρα λοιπόν ο Πανιώνιος αποδεχτεί τον Αστέρα Τρίπολης, ουσιαστικά διάφορος Αστέρας Τρίπολης, αφού ο στόχος έχει επιτευχθεί, αποστολή εξετελέστη. Ποια ήταν η αποστολή? Να είναι στην πρώτη πεντάδα, δηλαδή να συμπεριλαμβάνεται στις ομάδες που θα παίξουν play-off. Και αυτό το πέτυχε και μάλιστα άνετα, θα λέγαμε, ο Αστέρας Τρίπολης. Για ποιο λόγο λοιπόν ο Αστέρας Τρίπολης να κάτσει τώρα να σκιστεί με τον Πανιόνιο απέναντι σε ένα Πανιόνιο ο οποίος καίγεται για βαθμούς ο Πανιόνιος. Εγώ θα προτείνω κάρφωτο άσο με απόδοση 25 σε 239. Θα προτείνω άσοχη διπλή ευκαιρία με απόδοση 1.28. Και καλό να τα παίξετε από τώρα, γιατί ο ΠΑΠ θα τα αλλάξει. Σίγουρα και όλο θα τα αλλάξει. Ό,τι πάει από χ και άσο θα το ρίξει. Οπότε Πανιόνιος Αστέρας Τρίπολης 239. Άσοχη διπλή ευκαιρία και σε διάδα, παρακαλώ αυτό. Πόσο μάλλον εμείς που προτείνουμε τετράδα. 244. Η Σωσό, όχι αυτή που παίζει στα εγκλήματα, που είναι πατριώτης από τα Χαΐα. Η Σωσό, η γαλλική ομάδα, υποδέχεται τη Μαρσέιγ. Μαρσέιγ, άλλη κι αυτή. Άλλη ομάδα η Μαρσέιγ. 4 σερία αγώνες χωρίς νικηφόρο αποτέλεσμα. Έχασε την τελευταία αγωνιστική, την προηγούμενη αγωνιστική. Φιλοξενείται από την πρώτη τελευταία Σωσό. Δεν θα πω διπλό, θα πω χ2. 1.28 και εδώ. Έστω ένα βαθμό δεν θα πάρουν οι Μαρσεγέζοι. Οι πάλι ποτέ πρωταθλητές Ευρώπης. Οι κάτοχοι του πρώτου Champions League. Γιατί μου πείτε κάποια Μπαρτσελώνα για το 92 που το πήρε η Μπαρτσελώνα, τότε μετήχε και ο Παναθηναϊκός στο Champions League, ήταν το Champions League σε πειραματικό στάδιο. Το 93 που άρχισε να εφαρμόζεται κανονικά, δηλαδή τέρμα τα πειράματα, τέρμα τα παράπονα, τέρμα και καημοί. Θεωρείται η Μαρσέιγ η πρώτη χρονικά κάτοχος του Champions League. Η πρώτη νικήτρια της συγκεκριμένης διοργάνωσης με τα αστέρια. Οπότε Σωσό Μαρσέιγ στο 244 Χ2, το εξήγησα και πριν. Η προτελευταία Σωσό φιλοξενεί τη Μαρσέιγ, την κάκιστη το τελευταίο χρονικό διάστημα Μαρσέιγ. Δεν υπάρχει άσος, ρε παιδιά, τι να πω. Και τώρα την κάνει η Μαρσέιγ, δεν νομίζω. Και 253 πάμε στην Τουρκία. Σε ένα μεν αναξιόπιστο πρωτάθλημα, γιατί είναι αξιόπιστο το ελληνικό, όχι. Εσείς τα λέτε, τα λέω εγώ. Μια βόλτα στα στέκια φιλάθλων, στα γήπεδα. Χειρότερα θα ακούσετε. 253 η Ακίσα Σπορ, η οποία αγνοεί την νίκη εδώ και 3 αγώνες, φιλοξενεί την Ρίζε Σπορ, η οποία και αυτή αγνοεί την νίκη εδώ και 4 αγώνες, βρίσκεται οριακά στη ζώνη του υποϊβασμού. Οπότε λοιπόν στο 253 η Ακίσα Σπορ με την Ρίζα Σπορ θα προτείνουμε άσοχη δέλτα. Λοιπόν,
Πριν περάσουμε διαφημιστικό διάλειμμα, να επαναλάβω τα προγνωστικά. Τα βλέπετε άλλο στην κάρτα. 164 Leverkusen Braunschweig άσο με 1,30. 239 Πανιόνιος Αστέρας Τρίπολης άσο χ δέλτα διπλή ευκαιρία 1,28. 244 Σοσό Μαρσέικ χ2 διπλή ευκαιρία με 1,28. Και 253 Ακίσα Σπορ Ρίζε Σπορ άσο χ δέλτα με απόδοση 1,26. Η απόδοση είναι κοντά στο 3. Το κοκλιφικό δελτίο, αλλά κοντά στο 3. Αυτά είναι. Πάμε σε διαφημίσεις και αμέσως μετά οι μεγάλες αποδόσεις και όχι μόνο. Επανερχόμαστε λοιπόν, δεύτερο και τελευταίο μέρος της εκπομπής. Σας δείξαμε ήδη την πρώτη μας κάρτα με τις μικρές αποδόσεις, ότι εσείς μας το ζητάτε, ή μάλλον αρκετοί από εσάς μας το ζητάτε. Πάμε τώρα προγνωστικά Σαββάτου. Βλέπετε την κάρτα ή όχι ακόμα? Τη βλέπετε. Μπράβο. Λοιπόν, Βαρέζε Παλέρμο στο 154, δεύτερη κατηγορία Ιταλίας, μια περίεργη κατηγορία, ένα πονηρό πρωτάθλημα. Βαρέζε Παλέρμο, δεν πάμε σε σημείο, πάμε σε γκολ. 2-3 γκολ με απόδοση 1,70. 154 Βαρέζε Παλέρμο, 2-3 γκολ με απόδοση 1,70. Επιμένουμε στη δεύτερη κατηγορία της Ιταλίας. Αν είχαν μυαλό στην Ελλάδα, επειδή ψάχνουν για κεντρικούς αμυντικούς, θα πήγαιναν στη Β' Ιταλία, θα φέραν ένα κεντρικό αμυντικό τύπο Τσιρίλου, με λίγα λεφτά, θα έπαιρνε και μια ωραία ηθοποιό όπως το Τσιρίλο και θα είχαμε μια ωραία ομάδα. Λέω. Βγήκε τη ΣΑΕΚ αυτό. Αν και στον ΠΑΟΚ πήγε μετά, τον ήθελαν για δεξιμπάκ βέβαια εκεί, αλλά πώς θα παίζει δεξιμπάκ ο Τσιρίλο? Τον είχα γνωρίσει μια φορά στο Ρωμαίο. Πω, θα πάνε 2-3 χρόνια. Λοιπόν, Λατίνα Καρπή, 2-3 γκολ και εδώ στο 156 με απόδοση 1,70. Η Λατίνα 45 βαθμούς, 3 συνεχόμενες ήττες, 5 βαθμούς περισσότερους από την Καρπή. Τώρα πάμε ελληνικά, επιμένουμε ελληνικά. Ατρόμητος Παναθηναϊκός, Άντερ, στο 258. Εκεί η παράδοση εδώ πέρα είναι με το Άντερ. Σφιχτή ομάδα Ατρόμητος και εν γέννη ομάδες του Παράσχου δύσκολα δέχονται γκολ. Ο Παναθηναϊκός, ναι, μεν έχει κάνει τώρα ένα σερί αγώνων. Δηλαδή, έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις. Ο Παναθηναϊκός δηλαδή θα μας τρελάνει. 5 συνεχόμενες νίκες, 8 σερί αγώνες αήττος. Τελευταία του ήττα στην Τρίπολη από τον Αστέρα με 1-0. Αλλά δεν προτείνω σημείο. Γκολ θα έρθει Άντερ το 258. Ατρόμητος Παναθηναϊκός Άντερ με 1,60. Και το ντέρμπι στην πρώτη κατηγορία ποδοσφαίρου της Ισπανίας, στην περιβόητη Primera Division. Athletic Bilbao, προπονητής είναι ο Βαλβέρδε, γνωστός σε Έλληνες φιλάθλους. Με Ατλέτικο Μαδρίτης, την πρωτοπόρο του πρωταθλήματος της Ισπανίας. Την ομάδα έκπληξη, κατ' εμέ όχι. Διαθέτοντας τον κορυφαίο εν ενεργεία προπονητή αυτή τη στιγμή, τον Διέγκο Σιμεώνε, έναν ύπουλο, βρώμικο και προκλητικό παίχτη, αλλά σπουδαίο προπονητή. Άντερ και εδώ με απόδοση 1,70. Athletic Bilbao, Ατλέτικο Μαδρίτης, Άντερ με απόδοση 1,70. Επαναλαμβάνω, 154 Βαρέζε Παλέρμο 2-3 γκολ, 156 Λατίνα Κάρπη 2-3 γκολ. Ατρόμητο Παναθηναϊκό Άντερ και Athletic Bilbao, Ατλέτικο Μαδρίτης Άντερ. Γιατί και εδώ κάποιοι τα μπερδεύουν. Ναι, Athletic Bilbao, η Βάσκη. Και όχι Ατλέτικο Bilbao. Είναι Athletic Bilbao με Ατλέτικο Μαδρίτης. Όχι Μπλάνκος. Εδώ πέρα. Σφιχτές ομάδες και οι δύο. Και η Bilbao πάει για προκριματικά Champions League, όχι Champions League, προκριματικά Champions League. Να ευχηθούμε να μην βρεθεί στον δρόμο καμία εθνική ομάδα κατά τα πάσα πιθανότητα του ΠΑΟΚ. Δείξαμε προγνωστικά Σαββάτου, δείξαμε μικρές αποδόσεις. Να το κάνω και εγώ σαν το πόσο είναι το άλλο, σαν το Ιακώπλο, κάμερα σε μένα. Εγώ δεν κάνω τέτοια, ό,τι πει ο σκηνοθέτης. Να δείξουμε προγνωστικά Κυριακής. Μια τριάδα. Σασουόλο Ρώμα. Η Σασουόλο είναι προτελευταία. Έφυγε ο Μαλεζάνη και ανέβηκε μια θέση. Ο Μαλεζάνη, ο οποίος έχει ειδικευτεί στο να υποβιβάζει ομάδες. Η ειδικότητά του ήταν πριν πάει στον Παναθηναϊκό και τη συνέχισε. Η Σασουόλο τον έδιωξε, μπας και σώσει ό,τι δεν σώζεται, μπας και μαζέψει τάση μάζευτα. Υποδέχεται τη Ρώμα, η οποία με τα 1000 ζόρια επικράτησε μεσοβδόμαδα, αλλά επικράτησε. Την ερχόμενη εβδομάδα μεσοβδόμαδα δίνει τον εξαναβολής αγώνα με την Πάρμα. Ο αγώνας θα συνεχιστεί από εκεί που τέλειωσε, δηλαδή από το 10ο λεπτό. Σασουόλο Ρώμα διπλό με απόδοση 1,45 και κωδικό 306. Είναι πολύ νωρίς αυτός ο αγώνας. Είναι ο πρώτος χρονικά αγώνας της Κυριακής για το καμπιονάτο. Σέντρα 1:30. Είναι και live αυτό. Ξέχασα να πω για το live. Για μένα προσφέρεται για live το Arsenal City. Εγώ έκανα την κάφα, είδα Real Barcelona την περασμένη Κυριακή. Over στο live 4,5. Προσέξτε, over 4,5. Είπα να παίξω over, φοβήθηκα, δεν το έπαιξα. Σηκώθηκα και έφυγα το προποτζίδικο και πήγα στη σταριά του φίλου μου του Κώστα και έφαγα σουβλάκια και είδα και το δεύτερο ημίχρονο. Η Θελέστα και η Παθέστα θα είχαν πληρωθεί σήμερα. Και είχε πολύ καλή απόδοση το over
4,5. Πολύ καλή απόδοση. Θυμίζω, το ημίχρονο ήταν 2-2. Πολύ καλή απόδοση. Αλλά φοβήθηκα λέω σιγά μην ανοίξει το μάτς. Δίδαγμα ότι όταν ένα μάτς από το ημίχρονο έχει πολλά γκολ σημαίνει ότι θα ανοίξει. Ειδικά όταν μετέχουν ομάδες του επίπεδου της Ρεάλ Μαδρίτης και της Μπαρσελόνα. Δίδαγμα αυτό. Λίγα λεφτά βρουν. Θα μου πει το live είναι για πολλά. Εντάξει. Θα βγάζα τα σουβλάκια που έφαγα στο φίλο μου τον Κώστα. Πάμε λοιπόν. Σασsuolo Ρώμα πάμε διπλό με απόδοση 1,45 και κωδικό 306. 336 Λεβαδιακός Όφι Άσος. Αδιάφορος Όφι. Λεβαδιακός καίγεται. Νικάει σήμερα ο Λεβαδιακός. Νικά την Κυριακή. Και τέλειωσε επί της ουσίας η χρονιά για την ομάδα της Βιωτίας. Την ιστορική ομάδα της Βιωτίας. Όπως η ιστορική και ομάδα του Ηρακλείου Κρήτης Όφι. 336 Λεβαδιακός Όφι Άσο με απόδοση 1,80. Και 367 το θεωρητικά ντέρμπι της Ιταλίας Νάπολη Γιουβέντους. Αν και ντέρμπι είναι αγώνας μεταξύ δύο ομάδων ίδιας περιοχής. Δηλαδή η Γιουβέντους Τωρίνο είναι ντέρμπι. Αλλά εντάξει, όλα χταρμά. Όπως και το hat-trick, θα τα πούμε άλλη φορά για το hat-trick. Γιατί hat-trick κανονικά είναι γκολ με το δεξί πόδι, το αριστερό πόδι και κεφαλιά. Βέβαια έχει ακουστεί ότι hat-trick είναι foul, penalty και γκολ με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Πολλά λέγονται. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Νάπολη Γιουβέντους, όποτε είναι διπλή ευκαιρία άσο χ δέλτα, δηλαδή με απόδοση 1,41. Γιατί είναι σκεφτεί η Γιουβέντους να πάρει το διπλό όταν την Πέμπτη έχει η Europa League πάει να παίξει στο Ζερλάν με τη Λιόν. Και τους άλλους έχει διαφορά. Δεν έχει να βοηθεί τίποτα. Και η Νάπολη είναι τρίτη, η Ρώμα είναι δεύτερη, απέχει από αυτούς. Οπότε Νάπολη Γιουβέντους, άσο χ δέλτα με απόδοση 1,41. Επαναλαμβάνω τα προγνωστικά της Κυριακής. 306 Σασsuolo Ρώμα διπλό. 336 Λεβαδιακός Όφι Άσο και 367 Νάπολη Γιουβέντους άσο χ δέλτα. Είμαι πολύ συγκρατημένος στα προγνωστικά της Κυριακής γιατί κακά τα ψέματα, τα κριτήρια στοιχηματισμού της Κυριακής εξαρτάται μέχρι ενός σημείου από το τι έγινε το Σάββατο. Πάμε και στις μεγάλες αποδόσεις. Εδώ είναι κάτι που το ζητάτε, που το θέλετε. Μεγάλες αποδόσεις. 156 Λατίνα Κάρπι. Δεν χρειάζεται να λέω, βλέπουμε τις κάρτες. Έχουμε σκηνοθετάρα εδώ πέρα. Λατίνα Κάρπι. Το έχω προτείνει βέβαια για το Σάββατο 2-3 γκολ με 1,70. Αλλά για όσους αρέσκονται να παίζουν μεγάλες αποδόσεις, εδώ με απόδοση 2 άσος. 156 Λατίνα Κάρπι. Άσος. 3 ερείτες για τη Λατίνα. Αντιμετωπίζει την Κάρπι, η οποία έχει τα μαύρα της στα χάλια. Ανώτερη ομάδα Λατίνα. Αξίζει ο άσος. Και θεωρούν ότι ο αγώνας δεν ξεφεύγει πέρα από άσο χ, γιατί και με διπλή ευκαιρία έχει 1,18. Δηλαδή με 2 απόδοση άσο διπλή ευκαιρία κανονικά πρέπει να έχει πάνω από 1,20. Εδώ έχει 1,18, αλλά σημαίνει ότι είναι πολύ κοντά άσος. Εγώ λέω άσο λοιπόν Λατίνα Κάρπι στο 156 με απόδοση 2. Πάμε και στην Bayern. 166 Bayern Hoffenheim. Τι να πούμε, και μαθηματικά πρωταθλήτρια Γερμανία η Bayern για μια ακόμη χρονιά. Το πρώτο πρωτάθλημα του Guardiola με τους Βαβαρούς. Ο οποίος αποδεικνύει ότι είναι μεγάλος προπονητής, αλλά κάποιοι άλλοι οποίοι κάνουν προπόνηση στην Ελλάδα με κεφτέδες και τάπερ και σουτζουκάκια λένε ο Γκουαρντιόλα δεν κάνει. Τι να κάνουμε. Ο γιατρός είπε να τους λέμε ένα και ό,τι λένε, εμείς θα τους λέμε ναι. Ό,τι πεις εσύ ρε τεράστιε. Bayern Hoffenheim. Λοιπόν, επειδή η Hoffenheim δίνει πλεονέκτημα τέρματος, κάτι που σημαίνει ότι αν έρθει 0-0 είναι διπλό. Δηλαδή, αν έρθει χ είναι διπλό, άρα 6-25, πολύ καλή απόδοση. Και κάποια στιγμή η Bayern πρέπει να γκελάρει, ρε παιδιά. Παίζει Champions League, η Bayern. Έχει Champions League με τη United. Την επόμενη εβδομάδα. Ή χ, δηλαδή να νικήσει η Bayern με ένα γκολ διαφορά 4-30 στο 166. Και Ατρόμητος Παναθηναϊκός, σε μια άλλη κάρτα πριν τον έχω προτείνει Άντερ, εδώ τον προτείνω χ με απόδοση 3-15. Και η παράδοση λέει ότι το χ είναι πολύ κοντά. Οπότε, μεγάλες αποδόσεις Σαββάτου, 156 Λατίνα Κάρπι για την δεύτερη κατηγορία ποδοσφαίρου της Ιταλίας, άσο με απόδοση 2, 166 Bayern Hoffenheim, χ με απόδοση 4,30 ή διπλό με απόδοση 6,25. Γιατί προτείνω χ ή διπλό? Διότι δίνει πλεονέκτημα τέρματος στη Hoffenheim. Και Ατρόμητος Παναθηναϊκός χ με απόδοση 3,15. Πάμε και στο μπάσκετ και μετά δείξουμε την κάρτα με τα ειδικά στοιχήματα για τις ομάδες που θα προκριθούν, θα προκριθούν μάλλον στα ημιτελικά του Europa League και του Champions League. Πάμε στο μπάσκετ, 760, ΚΑΟ Δράμας Απόλλων Πατρών, προτείνω Άντερ με απόδοση 1,75. Το πλεονέκτημα εδώ, στο 760, το πλεονέκτημα εδώ είναι 149,5 πόντι, μπορεί να αλλάξει, θα κάνει αυτό ο ΠΑΠ, έχω χάσει δελτίο έτσι, αλλά έχω κερδίσει και έτσι δελτίο στο τσάκ. 760 ΚΑΟ Απόλλων Πατρών,
ομάδες που θα είναι play-off, ψιλοντρεμπάκι δηλαδή, 149,5 το πλεονέκτημα, προτείνω under, γιατί από τους 22 αγώνες που έχουν διεξαχθεί, ο ΚΑΟ, δηλαδή ομάδας δράμας, τους 10 αγώνες, δηλαδή κάτω από τους μισούς τους κάνει over, δηλαδή πιο πολλές πιθανότητες με το under, αφού είναι 149,5, και ο Απόλλωνας από τους 22 αγώνες που έχουν διεξαχθεί ως τώρα, τους 11 τους έχει κάνει under, δηλαδή πάνω από 50% των αγώνων, τόσο του ΚΑΟ δράμας όσο και του Απόλλωνα Πατρών, είναι στο under βάσει του ορίου πόντων που δίνει ο ΠΑΠ, 149,5, άρα under με απόδοση 1,75. Πάμε πρωτάθλημα μπάσκετ Ιταλίας, Αβελίνο Βενέτσια, στο 786. Εδώ έχουν διεξαχθεί 24 αγώνες. Λοιπόν, από τους 24 αγώνες η Αβελίνο τους 16 τους έχει κάνει under και η Βενέτσια τους 11 under, δηλαδή στα μισά. Η μία πάνω από τα μισά, η άλλη λίγο κάτω από τα μισά, οπότε με 157,5 και ωραίο όριο πόντων, 157,5, οπότε under με απόδοση 1,75. Τα έχουμε μελετήσει αυτά, έχουμε κάνει υπολογισμούς, προσθέσεις, διαιρέσεις, δεν είναι έτσι. Και λέμε, η Αβελίνο έχει κάνει 16 αγώνες under και η Βενέτσια έχει κάνει 11 αγώνες under, σε σύνολο 24 αγωνιστικών. Οπότε 157,5 το όριο under. Πάμε πάλι πάλι πρωτάθλημα μπάσκετ Ιταλίας, Βανόλι Εμίλια. Βανόλι λοιπόν Εμίλια στο 787. Το όριο πόντων είναι 153,5 στο 787. Κυριακή είναι βέβαια, εδώ δεν έχει σημασία. 153,5 με τη Ρετζιάνα Εμίλια. Προσέξτε. 24 αγώνες, η Βανόλη έχει κάνει 17 over, από την άλλη η Εμίλια έχει κάνει 9 over. Δηλαδή η Βανόλη έχει από τους 24 αγώνες στο μπάσκετ, τους 7 μάλλον τους κάνει under, ενώ από την άλλη 13 αγώνες under. Η Εμίλια εγώ λέω under, είναι λίγο ρίσκο βέβαια. Εγώ προτείνω under με 1,75. Βανόλι Εμίλια under στο 787 για την Κυριακή μπάσκετ. Και κλείνουμε με Ισπανία, πρωτάθλημα μπάσκετ της Ισπανίας, πρώτη κατηγορία, οι φοιτητές, εστουδιάντες δηλαδή, με την Fuenlabrada. Προτείνω under με απόδοση 1,75. Γιατί και εδώ 24 αγώνες έχουν διεξαχθεί, Ισπανία δηλαδή. Οι εστουδιάντες εδώ πέρα έχει, πώς να το πούμε, τα μισά περίπου στο under, πάνω κάτω το ίδιο και η Fuenlabrada, οπότε under. Επαναλαμβάνω, 4 under για το μπάσκετ, 760 ΚΑΟ δράμας Απόλλωνας Πατρών under, 786 πρωτάθλημα Ιταλίας Αβελίνο Βενέτσια, 787 Βανόλι Εμίλια Ρετζιάνα Εμίλια για το πρωτάθλημα Ιταλίας, και στο, πώς το λένε, και στο 791 για την Ισπανία, Εστουδιάντες Fuenlabrada under. 1,75 επί 1,75 επί 1,75 επί 1,75, δηλαδή η απόδοση είναι, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι γύρω στο, πόσο είναι, 9-10 χοντρικά. Κάπου εκεί χοντρικά και παραπάνω ίσως. Δεν ήμουν καλός στα μαθηματικά. Πόσο χρόνο έχουμε ακόμα για να δείξουμε και την κάρτα με τα προγνωστικά για το... έχουμε ακόμα 15 λεπτά δηλαδή. Άρα δηλαδή έχουμε ακόμα περίπου 5 λεπτά. Πότε πέρασε ο χρόνος ρε παιδιά? Περνάει ωραία χρόνος τελικά. Περνάει ωραία χρόνος. Λοιπόν, ειδικό στοίχημα, πάμε. Εδώ παιδιά ο καθένας αυτό που λέμε, ό,τι μπορεί, ό,τι επιθυμεί. Όχι ό,τι μπορεί, ό,τι επιθυμεί. Ειδικά στοιχήματα. Πρόκριση στην επόμενη φάση του Europa League. Κωδικός 030 621 Βασιλεία Βαλένθια. Εννοείται Βαλένθια με κωδικό 622 και απόδοση 1,40. Τα βλέπετε ήδη. Κωδικός 020. Πάμε Champions League τώρα. 531 Μπαρτσελώνα Ατλέτικο Μαδρίτης. Μπαρτσελώνα δηλαδή με 1,35. 535 Ρεάλ Μαδρίτης Ντόρτμουντ. Ρεάλ με απόδοση 1,15 έτσι για να συμπληρώσουμε. Και Paris Saint-Germain Chelsea 1,95. Πολύ ωραίο το 95 αυτό. Εγώ εκτιμώ θα περάσει Paris Saint-Germain. Θέλετε να το σιγουρέψετε κι άλλο, βγάλετε την Paris Saint-Germain, τους άλλους απόδοση είναι 2. Δηλαδή αν επιλέξετε να προκριθούν Ρεάλ Μαδρίτης, Μπαρτσελώνα και Βαλένθια, είναι 2 η απόδοση και κάτι ψηλά. Αν θέλετε να βάλετε και την Paris Saint-Germain μέσα, είναι περίπου στο 4. Περίπου στο 4. Επαναλαμβάνω, ειδικά στοιχήματα,
πρόκριση στην επόμενη φάση του Europa League. Κωδικός 030 και μετά 622 είναι το Βασιλεία Βαλένθια. Εννοείται Βαλένθια και ανώτερη ομάδα είναι Βαλένθια. Και ως ελληνικό ποδόσφαιρο μας συμφέρει να περάσει Βαλένθια, γιατί η Ελλάδα απέχει 2 νίκες από την Ελβετία στο Champions League. Αυτά, ρε παιδιά, για να έχουμε και το 15-16 απευθείας τον πρωταθλητή στους ομίλους του Champions League. 0-20 κωδικός και 531 Μπαρσελόνα Ατλέτικο Μαδρίτης. Εννοείται Μπαρσελόνα. Πόση άλλη υπέρβαση πιάτε για την Ατλέτικο Μαδρίτης. Είναι ήδη άξια συγχαρητηρίων. Εγώ περίμενα θα τα πάει τόσο καλά. Γιατί έχει ένα μεγάλο προπονητή, τον κορυφαίο προπονητή στον κόσμο. Και, όχι και μάλλον και άλλο, 535 Real Μαδρίτης, είναι με την Dortmund, ένα 15 μικρή απόδοση. Και 541 Paris Saint-Germain των δισεκατομμυρίων, των λεφτάδων, του Ιμπραήμοβιτς, του Λαβέτσι, του Καβάνι, του Τιάγκο Σίλβα, του Άλεξ. Λοιπόν, Paris Saint-Germain, Chelsea, Paris Saint-Germain με ένα 95. Αυτά. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο να επαναλάβουμε άλλη μια φορά όλες τις κάρτες. Γίνεται? Έχουμε. Ωραία. Λοιπόν, από εκεί που αρχίσαμε, μικρές αποδόσεις. Πάμε. Σαββάτου. 164. Εγώ θα τα λέω και θα βλέπετε. Leverkusen Braunschweig, άσο με απόδοση 1,30. 239 Πανιόνιος Αστέρας Τρίπολης, άσο χ δέλτα με απόδοση 1,28. 244 Σωσό Μαρσέιγ, χ2 δέλτα με απόδοση 1,28. Και 253 Ακίσα Σπορ, Ρίζε Σπορ, άσο χ δέλτα με απόδοση 1,16. Περίπου στο 3. Είναι περίπου στο 3. Πάμε τώρα προγνωστικά Σαββάτου. 154 Β' Ιταλίας Βαρέζε Παλέρμο 2-3 γκολ με απόδοση 1,70. 156 Λατίνα Καρπί, όπως και το προηγούμενο παιχνίδι, το προτείνουμε και αυτό, 2-3 γκολ με απόδοση 1,70. 258 Ατρόμητος Παναθηναϊκός Άντερ με απόδοση 1,60. Και 279 Αθλέτικ Μπιλμπάο Ατλέτικο Μαδρίτης, το ντέρμπι της αγωνιστικής για την Ισπανία, Άντερ με απόδοση 1,70. Επαναλαμβάνω, μέχρι 4 αγώνες εγώ θα σας προτείνω. Βέβαια θα δείτε σε λίγο στη μεθεπόμενη κάρτα, στη μεθεπόμενη, ότι το Λατίνα Καρπί και το Ατρόμητος Παναθηναϊκός το προτείνω κι αλλιώς. Πάμε τώρα στα προγνωστικά της Κυριακής, εδώ 30, 306 Σασουόλο Ρώμα διπλό, και νωρίς αυτό την Κυριακή, μια μισή ώρα σέντρα. 300, η Ρώμα έχει μεσοβδόμαδα παιχνίδι, εξαναβολίζει με την Μπάρμα, από το 10ο λεπτό θα αρχίσει. 336 Λεβαδιακό Όφι άσο με απόδοση 1,80. Θα το πάρουν οι βιωτή το μάτς απέναντι στον αδιάφορο Όφι, ο οποίος νίκησε τον Ατρόμητο μεσοβδόμαδα. Και 367 Νάπολη Γιουβέντους άσο χ δέλτα με απόδοση 1,41. Η Γιουβέντους είπαμε έχει τον αγώνα με τη Λιόν στο Ζερλάν για το Europa League. Πάμε τώρα στις μεγάλες αποδόσεις, για να μην λέτε σας έδωσα μόνο μικρές αποδόσεις ή σας έδωσα συντηρητικά προγνωστικά. Μεγάλες αποδόσεις. 156 Λατίνα Καρβί, άσο με απόδοση 2. 166 Bayern Hoffenheim, επειδή δίνει πλεονέκτημα ενός τέρματος Hoffenheim, ή χ με απόδοση 4,30 ή διπλό με απόδοση 6,25. Και 258 Ατρόμητος Παναθηναϊκός χ με απόδοση 3,15. Πάμε και στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ προσέξτε, έχουμε στο μπάσκετ έχουμε ένα αγώνα Σαββάτου και 3 Κυριακή. Σάββατο, ΚΑΟ Δράμας Απόλλωνας Πατρών Άντερ με απόδοση 1,75 και κωδικό επαναλαμβάνω 760, Τζάμπολς 4. Πάμε την Κυριακή, 786 Αβελίνο Βενέτσια Άντερ με απόδοση 1,75. Αβελίνο Βένετσα Άντερ με απόδοση 1,75, 787 Βανόλη Εμίλια Άντερ με απόδοση 1,75 και Ισπανία τώρα 791 Εστουδιάντες Φολαμπράδα Άντερ με απόδοση 1,75. Όλο αυτό κάνει τρομερή απόδοση, ενώ ότι συνδυάζεται και ποδόσφαιρο και μπάσκετ, το ξέρετε αυτό. Εδώ και κάποια χρόνια ΠΑΠ το επιτρέπει αυτό. Και κλείνουμε με το ειδικό στοίχημα. Από τώρα, επειδή οι αποδόσεις πιστεύω θα αλλάξουν την Τρίτη, θα ξαναβγεί το κουπόνι. Λοιπόν, πρόκειται στην επόμενη φάση Europa League. Κωδικός 030 και μετά κωδικός 622. Βασιλεία Βαλένθια, εννοείται με την Βαλένθια 622. Πάμε και Champions League. 020 κωδικός και μετά 531 Μπαρσελόνα Ατλέτικο Μαδρίτης. Μπαρσελόνα με απόδοση 1,35. 535 Real Madrid Dortmund, θα περάσει η Real δηλαδή με απόδοση 1,15. Και άμα θέλετε βάλτε και Paris Saint-Germain Chelsea, κωδικός 541, απόδοση 1,95. Πρόκριση για την ομάδα της Paris Saint-Germain. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά είναι τα προγνωστικά μας. Χαρήκαμε για την γνωριμία. Εμείς πρώτα ο Θεός θα τα ξαναπούμε
σε μία εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά. Ευχόμαστε καλή κέρδη. Καλή κέρδη. Καλά. Πρώτη εκπομπή να μην έχουμε και ένα Σαρδάμ. Δεν ξέρω ποιος θα το παίξει. Αν το παίξει. Μακάρι να μην το παίξει. Λοιπόν, εμείς δεν είμαστε νούμερα να επιδιώκουμε τη δημοσιότητα. Γι' αυτό το λέω. Γι' αυτό λέω να μην το παίξουν. Λοιπόν, πρώτο Θεό σε μία εβδομάδα θα είμαστε ξανά μαζί. Προσοχή σε ό,τι επιλέξετε. Προέρχονται τα πρωταθλήματα από εμβόλυμες αγωνιστικές, αλλά κάποιες ομάδες έχουν αγώνες για τα κύπελα Ευρώπης. Να είστε όλοι καλά. Καλά κέρδη. Τα ξαναλέμε σε μία εβδομάδα.